Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Τι θα πούμε σήμερα? Θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε capture pages, sales pages, δηλαδή δικές μας σελίδες για να μπορούμε να κάνουμε internet marketing. Θα δείξω έναν τρόπο με τον οποίο μπορεί κάποιος να φτιάξει δωρεάν τις δικές του σελίδες. Βέβαια υπάρχουν πολλά διαφορετικά συστήματα που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει για να φτιάξει δωρεάν σελίδες. Παρ' όλα αυτά, αν κάποιος θέλει κάτι πάρα πολύ επαγγελματικό, φυσικά χρειάζεται να πληρώσει. Θα μιλήσουμε και για αυτά στη συνέχεια. Δεν υπάρχει κάτι προς πώληση σε αυτό το webinar που βλέπουμε. Είναι καθαρά εκπαιδευτικό. Λοιπόν, τα κουμπιά που βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο, τα δύο, μην τα κάνετε κλικ πριν σας πω να τα κάνετε κλικ. Πιθανότατα κάποιοι να τα έχετε κάνει ήδη, όμως δεν υπάρχει καμία ουσία αν δεν τα δούμε μαζί βήμα προς βήμα. Λοιπόν, θα μοιραστώ λίγο την οθόνη μου, να πούμε κάποια βασικά πραγματάκια σχετικά με την στρατηγική και τη φιλοσοφία των capture pages, δηλαδή των σελίδων σύλληψης δεδομένων. Κάποια πράγματα, αρκετοί από εδώ μέσα, ίσως να τα έχετε ξανακούσει από μένα. Θα επαναλάβω στα γρήγορα κάποια πραγματάκια για αυτούς που βρίσκονται εδώ για πρώτη φορά. Οπότε θα μιλήσουμε για το τι χρειάζεται να γνωρίζεις για να κάνεις internet marketing και πώς αυτό μπορείς να το βγάλεις προς τα έξω προκειμένου να δημιουργήσεις εισοδήματα ανεξάρτητα από το τι εμπορεύεσαι, από το τι κάνεις. Λοιπόν, πάμε να μοιράσουμε την οθόνη. Πάμε τώρα να δούμε μαζί τι γίνεται. Καταρχήν, για να κερδίσεις εισόδημα από το ίντερνετ χρειάζεται τρία βασικά συστατικά. Αυτό το γνωρίζουμε όλοι. Χρειάζεται μια προσφορά, ένα προϊόν ή μια υπηρεσία, τα οποία να μπορείς προωθώντας τα να κερδίσεις εισόδημα. Χρειάζεσαι ένα μηχανισμό σύλληψης επαφών. Θα μιλήσουμε τι είναι ο μηχανισμός σύλληψης επαφών, δηλαδή στην ουσία χρειάζεσαι κάποια σελίδα ή κάποιες σελίδες έτσι ώστε οι ενδιαφερόμενοι να αφήνουν τα στοιχεία τους και από εκεί και πέρα τα στοιχεία αυτά να πηγαίνουν σε μια βάση δεδομένων. Έτσι ώστε να μπορείς να τις διαχειρίζεις σε όλες αυτές τις επαφές με τον πλέον σωστό τρόπο για το internet marketing, δηλαδή χρησιμοποιώντας κάποια εφαρμογή autoresponder, αυτόματο ανταποκριτή. Ο autoresponder είναι το βασικό όπλο του internet marketer. Αυτό το λέω και το ξαναλέω. Και φυσικά χρειάζεσαι επισκεψιμότητα ή αλλιώς κίνηση ή αλλιώς traffic. Δηλαδή, χρειάζεται να γίνεις expert σε τρόπους με τους οποίους να καθοδηγείς όλο ένα και περισσότερους επάνω στη σελίδα σύλληψης επαφών, προκειμένου να αφήσουν τα στοιχεία τους, να πάνε στο sales page σου, προκειμένου να δουν τι είναι αυτό το καλό που εσύ προωθείς ή προσφέρεις. Οπότε, παράγουμε επισκεψιμότητα, τη ρίχνουμε πάνω στο μηχανισμό σύλληψης επαφών και μετά, κατ' επέκταση, ο κάθε υποψήφιος βλέπει την προσφορά, το προϊόν ή την υπηρεσία μας στο ίντερνετ. Αυτό έχει το εξής καλό, ότι ακόμα και αν εμείς δεν βρισκόμαστε μπροστά στον υπολογιστή, ακόμα και αν εμείς μπορεί να κοιμόμαστε ή να είμαστε διακοπές, επειδή το ίντερνετ ποτέ δεν κλείνει, άμα η επισκεψιμότητα είναι συνεχόμενη, συνεχώς όλο ένα και περισσότεροι υποψήφοι θα μπαίνουν στο μηχανισμό σύλληψης επαφών μας και θα βλέπουν την προσφορά, το προϊόν και την υπηρεσία μας, με αποτέλεσμα να πραγματοποιούνται αγορές ακόμα και όταν δεν είναι μπροστά στον υπολογιστή η φυσική μας παρουσία. Λοιπόν, αυτό είναι το κάτι πάρα πολύ καλό με το internet marketing. Οπότε, τι πρόκειται να μάθεις σε αυτό το βίντεο? Πώς να δημιουργείς μια νέα καμπάνια, πώς να δημιουργείς μια νέα σελίδα σύλληψης δεδομένων, τη βασική ψυχολογία που υπάρχει πίσω από την όλη δομή, πώς να δημιουργείς λίστα από το 0 με το GetResponse. Ο GetResponse είναι μια εφαρμογή autoresponder. Προσωπικά χρησιμοποιώ και το GetResponse και τον Aweber, υπάρχει και ο MailChimp, υπάρχουν και άλλα διάφορα. Θα σου δείξω την κάθε κίνηση από το Α μέχρι το Ω, πώς μπορείς δηλαδή να τα κάνεις όλα αυτά. Επίσης θα μάθεις πώς να δημιουργήσεις έναν απλό αλλά ολοκληρωμένο μηχανισμό σύλληψης δεδομένων, που έτσι και πιάσεις τη βασική φιλοσοφία και τη στρατηγική, από εκεί και πέρα θα μπορείς να δημιουργείς δικά σου πράγματα, δικές σου στρατηγικές, δικές σου τεχνικές, δικές σου σελίδες. Δεν έχει καμία ουσία να αντιγράψεις ακριβώς όλα αυτά που θα δείξω εδώ. Επίσης, θα μάθεις πώς και πού να βρίσκεις την καλύτερη και την πιο ποιοτική επισκεψιμότητα. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι στο ίντερνετ. Και φυσικά πώς να οδηγήσεις σε οποιαδήποτε σελίδα θελήσεις όση επισκεψιμότητα χρειάζεσαι στη στιγμή. Λοιπόν, ο απλός μηχανισμός σύλληψης δεδομένων έχει ως εξής. Είναι για προεγκεκριμένους υποψηφίους ενδιαφερόμενους για το προϊόν ή την προσφορά σου. Δηλαδή, έχεις μια διαφήμιση η οποία λέει κάποια πράγματα. Αυτή η διαφήμιση έχει απόλυτη συνάφεια με αυτό που εσύ προσφέρεις. Οπότε κάποιος ενδιαφέρεται για τη διαφήμισή σου,
Κάνει κλικ εκεί και πέφτει πάνω στη σελίδα σου. Η σελίδα αυτή λέγεται landing page, capture page, squeeze page, έχει διάφορες ονόματα. Οπότε, ένα λάθος που κάνουν πολλοί στο ίντερνετ γενικότερα, internet marketers κλπ, είναι ότι καθοδηγούν τον υποψήφιο αγοραστή, συνεργάτη, πελάτη, οτιδήποτε, κατευθείαν επάνω στη sales page, στη σελίδα πώλησης, εκεί που λέει κάνε κλικ εδώ για να κατεβάσεις αυτό το βιβλίο, για να αγοράσεις αυτό το προϊόν ή να κάνεις παραγγελία. Αυτό στην ουσία είναι κάτι λάθος, γιατί εμείς παράγουμε επισκεψιμότητα και χρειάζεται να τη ρίξουμε επάνω στο μηχανισμό σύλληψης ευαχών. Όλη η επιτυχία ενός internet marketer και ενός επιχειρηματία γενικότερα βασίζεται πάνω στη λίστα του. Όσο μεγαλύτερη λίστα έχεις, τόσο περισσότερους υποψήφιους ενδιαφερόμενους έχεις μέσα στη λίστα σου, τόσο μεγαλύτερα είναι τα ποσοστά των πωλήσεων που κάνεις ή των εγγραφών, οτιδήποτε και να κάνεις. Άρα λοιπόν το βασικό είναι να χτίζεις διαρκώς μια μεγάλη λίστα. Από εκεί και πέρα, σε κάποια άλλη εκπαίδευση αργότερα, θα μιλήσουμε πάνω στο κομμάτι της λίστας, γιατί δεν αρκεί κάποιος να χτίζει μια τεράστια απέραντη λίστα, γιατί εάν δεν χτίζει προσωπική επαφή με αυτή τη λίστα, αν δεν μπαίνει το προσωπικό στοιχείο πάνω στη λίστα, αυτή η λίστα είναι σχεδόν άχρηστη. Όχι 100%, αλλά χρειάζεται κάποιος να δημιουργεί μια προσωπική σχέση με τη λίστα του. Ωραία, γι' αυτό θα μιλήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Λοιπόν, οπότε, τι κάνουμε? Παράγουμε επισκεψιμότητα, τη ρίχνουμε πάνω στη σελίδα μας και μετά, αφού αφήσει ο επισκέπτης το email του, το τηλέφωνο του, το όνομα του, οτιδήποτε στοιχεία ζητάμε, έπειτα πέφτει πάνω στην σελίδα πώλησης. Για να αγοράσουμε κάτι, χρειάζεται να το δούμε τουλάχιστον 7 φορές. Δηλαδή, αυτοί οι οποίοι πηγαίνουν και αγοράζουν κατευθείαν κάτι, δηλαδή βλέπουν κάτι και κατευθείαν πατάνε το κουμπί αγορά, είναι παρορμητικοί πελάτες. Δεν είναι κακό, είναι κάτι πάρα πολύ καλό, αλλά δεν συμβαίνει κατά γενική ομολογία συχνά. Ωραία, εκτός αν είναι κάτι πολύ στοχευμένο. Παράδειγμα, μπορεί να πουλάω κινητά iPhone σε μια σελίδα και μπει κάποιος για να αγοράσει iPhone. Δηλαδή μπήκε συγκεκριμένα για να αγοράσει το τάδε μοντέλο iPhone και εγώ έχω αυτό. Οπότε εκεί μπορεί να το αγοράσει κατευθείαν. Αλλά και πάλι κάποιος θα το δει, θα διαβάσει τα χαρακτηριστικά, θα το σκεφτεί. Πιθανότατα να χτυπήσει το τηλέφωνο, να κλάψει κανένα μωρό, να μην έχει χρόνο να πρέπει να φύγει στη δουλειά. Έκλεισε η σελίδα, έκλεισε ο υπολογιστής, το ξέχασε, τελείωσε. Εάν εμείς έχουμε συλλάβει τα δεδομένα του, έχουν περαστεί στη βάση δεδομένων μας μέσα στους autoresponders, έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε marketing πάνω σε αυτόν τον επισκέπτη. Δηλαδή, να του υπενθυμίζουμε ξανά και ξανά και ξανά, χωρίς να γινόμαστε ενοχλητικοί του τύπου να παίρνουμε κάθε μέρα τηλέφωνο και να του λέμε «Ξέρεις κάτι, μπήκες στη σελίδα και είδες αυτό, πήρες απόφαση, θα το αγοράσεις?» «Όχι, ακόμα θέλω να το σκεφτώ». Την άλλη μέρα «Ναι, πέρασαν 2 μέρες, ξέρεις και ακόμα δεν το σκέφτηκες, τι περιμένεις, πάρ' το». Αυτό να το κάνουμε, που συνέβαινε στο παρελθόν κατά κόρον, δημιουργείται μια αρνητική εικόνα. Το email marketing μέσω των autoresponders, δηλαδή αλληλουχία έτοιμων μηνυμάτων ή και ζωντανά μηνύματα στη λίστα, δίνεται η δυνατότητα στην κάθε επαφή που έχει συμπληρώσει τα στοιχεία του να πατήσει ένα κουμπί και να βγει από τη λίστα ή να συνεχίσει να λαμβάνει μηνύματα. Οπότε δεν πιέζουμε κανέναν. Είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Ο μηχανισμός σύλληψης δεδομένων, δηλαδή η σελίδα που θα δούμε και σήμερα πώς γίνεται, μπορεί να λέγεται Lead Capture Page, δηλαδή η σελίδα που συλλαμβάνει τα στοιχεία του υποψήφιου. Μπορεί να λέγεται PLCP, Personalized Lead Capture Page, δηλαδή μια σελίδα η οποία έχει το προσωπικό μας χαρακτήρα. Μπορεί να έχουμε φτιάξει ένα βίντεο και σε αυτό το βίντεο να λέμε «Καλώς ήρθες στη σελίδα μου, θα μάθεις αυτό και αυτό και εκείνο και τ' άλλο», όλα τα μυστικά για το πώς θα γίνεις επιτυχημένος στο internet marketing, στο network marketing κλπ. Συμπλήρωσε τα στοιχεία στην παρακάτω φόρμα και τα λέμε στην άλλη πλευρά. Όταν το κάνουμε αυτό, μέσω αυτού του σύντομου βίντεο, ο επισκέπτης μας έχει δει, μας έχει ακούσει, μας έχει συμπαθήσει, μας έχει αντιπαθήσει. Αφήνει τα στοιχεία του, πηγαίνει στο sales page, είτε αγοράσει είτε όχι. Αν εμείς επικοινωνήσουμε μαζί του τηλεφωνικώς, είτε μέσω chat, είτε με οποιοδήποτε τρόπο, ο επισκέπτης έχει ήδη την αίσθηση ότι μας γνωρίζει. Εμείς δεν τον έχουμε δει ποτέ, δεν ξέρουμε πώς είναι, πού μένει, τι κάνει. Αλλά όταν θα πάρουμε παράδειγμα τηλέφωνο και θα πούμε «Καλημέρα, είμαι ο Γιάννης Αποστολίδης», πιθανότατα θα πει «Α, έλα ρε Γιάννη, τι κάνεις, όλα καλά, είδα τη σελίδα σου, ξέρω εγώ, ενδιαφέρον αυτό». Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πολλοί
Μας βγάζει από τη δύσκολη κατάσταση του να προσπαθούμε να σπάσουμε τον πάγο με κάποιον άγνωστο. Έχει γίνει αυτό μέσω της PLCP. Επίσης λέγεται landing page. Landing page δηλαδή ο υποψήφιος προσγειώνεται, πέφτει πάνω στη σελίδα μας. Squeeze page, splash page, opt-in page, υπάρχουν διάφορες ονομασίες. Ωραία, είναι το ένα και το αυτό, δεν έχει καμία διαφορά. Ποια είναι τα τρία βασικά συστατικά? Οπωσδήποτε πρέπει να έχει μια σελίδα, που αν δεν τα έχει, είναι καταδικασμένη να αποτύχει. Χρειάζεται ένα μαγνήτη επαφών, το δόλωμα. Δηλαδή, όλοι οι χρήστες του ίντερνετ δεν έχουν χρόνο. Όλοι είμαστε πάρα πολύ βιαστικοί. Θέλουμε τα πάντα να γίνονται μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτων. Μια σελίδα που αργεί να φορτώσει την κλείνουμε. Ο μέσος χρήστης του ίντερνετ αυτό κάνει. Άρα, εμείς τι θέλουμε? Θέλουμε με το που θα μπει στη σελίδα να πιάσει κάτι με το μάτι του που να μην τον αφήσει να φύγει. Αυτό είναι ο μαγνήτης. Θα πούμε τι είναι ο μαγνήτης. Στην ουσία, ο μαγνήτης είναι το δόλωμα. Χρειάζεται ένα αγκίστρι. Κάτι που να τον κρατήσει στη σελίδα. Δηλαδή, ναι, το είδε και έμεινε. Από εκεί και πέρα να παραμείνει όμως στη σελίδα, γιατί θέλουμε να διαβάσει και τα επόμενα, να αφήσει τα στοιχεία του για να πάει παρακάτω. Ωραία, δηλαδή, ο πρώτος μας στόχος είναι να πάρουμε τα στοιχεία του, να μπει στη λίστα μας. Και από εκεί και πέρα χρειάζεται το λεγόμενο CTA, το Call to Action, ή αλλιώς παρακίνηση για δράση. Δεν αρκεί να έχουμε έναν πολύ ωραίο τίτλο ή μια φανταζή εικόνα, τίποτα άλλο, μια φόρμα. Χρειάζεται να του πούμε, βάλε τα στοιχεία σου εδώ, συμπλήρωσε τη φόρμα και πήγαινε παρακάτω. Κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Πάρε με τηλέφωνο, πάτα το κουμπί και κάλεσε ένα στο Skype. Χρειάζεται να υπάρχει ένα CTA. Ο μαγνήτης στην προκειμένη περίπτωση, αυτή είναι μια σελίδα για ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα Internet Marketing που είχα κάνει, είναι το συγκεκριμένο. Δηλαδή, μάθε 100% δωρεάν για τον μηχανισμό παραγωγής κερδών από το Ίντερνετ. Με το που θα δεις αυτή τη σελίδα με τα πράσινα γράμματα, εδώ πέρα μπορείς να παίξεις με τα χρώματα, με τις γραμματοσειρές, μπορείς να παίξεις με τα σημεία στίξης, με υπογραμμισμένα, με κεφαλαία, με μικρά. Αν μπει σε αυτή τη σελίδα, πριν την κλείσεις, θα διαβάσεις μηχανισμό παραγωγής κερδών από το Ίντερνετ. Κέρδη από το Ίντερνετ. Όπα, κάτσε να δούμε τι γίνεται. Και πώς να το βάλεις να δουλέψει για σένα. Καλό μου ακούγεται. Για να δούμε τι έχει παρακάτω. Οπότε το αγκίστρι εδώ είναι η υπόσχεση που του κάνω ότι θα σου δείξω βήμα προς βήμα πώς να παράγεις απίστευτα ποσά επισκεψιμότητα σε όποια σελίδα θέλεις και πώς να μετατρέψεις τους επισκέπτες της σελίδας στους αφοσιωμένους πελάτες και σε κέρδη στο τραπεζικό σου λογαριασμό. Μας αρέσει αυτό. Άρα λοιπόν τι χρειάζεται να κάνω? Βάλε το έγκυρο email σου εδώ και βάζω στο κουμπί, στείλε στο email μου τις πληροφορίες. Ότι εγώ υποψήφιος, έτσι, λέω στο Γιάννη τον Αποστολίδη, στείλε μου στο email τις πληροφορίες, θέλω να ενημερωθώ. Λοιπόν, τι είναι ο μαγνήτης επαφών? Τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ως μαγνήτη επαφών? Βασικά, ο μαγνήτης επαφών είναι οτιδήποτε που έχει πραγματική αξία και βοηθά στο να λυθεί κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα στον επαγγελματικό σου τομέα και όχι μόνο, το οποίο και προσφέρεις ως αντάλλαγμα για τα στοιχεία επικοινωνίας των επισκεπτών της σελίδας σου. Δηλαδή, αν βάλεις το email σου, θα σου μάθω πώς να βγάζεις λεφτά από το ίντερνετ. Αν βάλεις το email σου, θα μάθεις την τεχνική που μέσα σε 3 δευτερόλεπτα θα διαλογίζεσαι. Αν βάλεις το email σου, θα μάθεις πώς θα ψηλώσεις μέσα σε 1 μήνα. Εντάξει, αυτό δεν γίνεται, λέμε τώρα. Βάλε το email σου και μάθε πώς θα χάσεις 25 κιλά μέσα σε 3 εβδομάδες. Κάτι. Είναι ένα πρόβλημα και εμείς του λέμε ότι αν μας δώσεις το email σου, θα δούμε πώς να λύσεις το πρόβλημά σου. Λοιπόν, αυτό μπορεί να είναι κάποιο βίντεο, δηλαδή βάλει το email σου εδώ για να δεις το βίντεο που έχει όλες τις απαντήσεις για αυτό που θέλεις εσύ. Μπορεί να είναι ακουστικό υλικό, ένα audio. Μπορεί για παράδειγμα να έχω κάνει μία ομιλία, να έχεις κάνει μία εκπαίδευση κάπου, αν είσαι εκπαιδευτής, και να υπάρχει σε MP3. Και να λες, ας πούμε, ότι αυτή η ομιλία να έχει βοηθήσει, ξέρω εγώ, 1000 άτομα να πετύχουν τους στόχους τους. Και να λες, βάλε το email στη φόρμα και κατέβασε το MP3, το οποίο βοήθησε 1000 ανθρώπους να πάνε τα οικονομικά τους στο επόμενο επίπεδο. Βάλε το email και να κατεβάσει το MP3, δηλαδή χρειάζεται ένα αντάλλαγμα. Μπορεί να είναι ένα webinar ο μαγνήτης. Webinar τι είναι? Web-based seminar, ένα online σεμινάριο, ένα σεμινάριο που γίνεται στο ίντερνετ, web και seminar, γίνεται webinar, οπότε είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος να μαζεύεις δεδομένα, emails κλπ, προσφέροντας ένα webinar. Ότι θα κάνω ένα webinar και θα μιλήσω για αυτό το θέμα που είμαι ειδικός. Και όλοι οι ενδιαφερόμενοι, άμεσα ενδιαφερόμενοι, θα βάλουν το email τους για να δουν τι θα πει στο webinar. Μπορεί να είναι μια τηλεδιάσκεψη, ένα conference call.
Αυτό είναι κάτι αντίστοιχο του webinar, μόνο που δεν υπάρχει εικόνα. Μπορεί να γίνει μέσω τηλεφώνου, μέσω διαφόρων VoIP εφαρμογών, Skype κλπ. Μπορεί να είναι ένα mind map, πώς να κάνει κλείσιμο στην πώληση. Ωραία. Και στο κέντρο, ας πούμε, το mind map είναι ένα έγγραφο, μια εικόνα, και στη μέση έχει τη λέξη που είναι το τελικό αποτέλεσμα που θέλουμε να πετύχουμε και αρχίζει και έχει πλοκάμια, δηλαδή κάθε φορά που κάνουμε κλικ βγαίνουν κάποια πλοκάμια και το κάθε πλοκάμι έχει από κάποια λεξούλα, στην ουσία χτίζει όλη τη στρατηγική πώς θα φτάσει εκεί. Δηλαδή για την πώληση μπορεί να σου πει χαιρετισμός, σπάσιμο πάγου, γνωριμία, πώς να κερδίσεις το ενδιαφέρον, την εμπιστοσύνη, όλα αυτά που χρειάζεται να κάνεις προκειμένου να κάνεις επιτυχημένο κλείσιμο. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Το mindmap μπορεί να εφαρμοστεί σε οτιδήποτε. Ωραία. Μπορεί να είναι κάποιο βοηθητικό έντυπο. Κάποιο έντυπο που θα βοηθήσει κάποιον, παράδειγμα, μπορεί να είναι κάποιος να κάνει τηλεμάρκετινγκ και να πει να έχεις μια σελίδα και να λες βάλτε το email σου στην δίπλα φόρμα ή στην κάτω φόρμα και κατέβασε το PDF, ας πούμε, ένα αρχείο σε έντυπη μορφή με το σενάριο που κανείς δεν μπορεί να πει όχι από το τηλέφωνο, οτιδήποτε και αν πουλάς. Μπορεί να είναι ένα PDF το οποίο να είναι οτιδήποτε, να είναι εικόνα, βιβλίο, e-book, σενάριο, tutorial, καθοδήγηση για κάτι, για οτιδήποτε. Μπορεί να είναι δείγμα κάποιου προϊόντος. Εάν για παράδειγμα βρίσκεσαι σε κάποια εταιρεία ή δεν έχει να κάνει με απαραίτητα δικτυακή εταιρεία, μπορεί να παράγεις δικά σου προϊόντα. Μπορεί να φτιάχνεις μέλι, να φτιάχνεις τυριά, να φτιάχνεις φυσικά καλλιτικά, να φτιάχνεις παραδοσιακά γλυκά, οτιδήποτε. Ωραία. Και να θέλεις να τα πουλήσεις στο ίντερνετ. Δεν σταματάει πουθενά το ίντερνετ. Κάποιος χρειάζεται να αρχίσει να σκέφτεται ότι οτιδήποτε γίνεται στο λιανεμπόριο, στο φυσιολογικό εμπόριο που πολλούνται στα μαγαζιά της γειτονιάς, μεταφέροντας το στο ίντερνετ, μπορεί να αναπτύξει τεράστια κέρδη, αν το κάνει σωστά. Άρα λοιπόν, μπορεί κάποιος να λέει ότι βάλει το email σου στην δίπλα φόρμα και θα λάβεις, ξέρω εγώ, στο ταχυδρομείο σου 2 δείγματα από αυτό και εκείνο. Και πιθανότατα σε αυτή τη φόρμα να μην χρειάζεσαι μόνο email, να χρειάζεσαι όνομα, επίθετο, διεύθυνση, ταχυδρομικό κώδικα, τηλέφωνο, ό,τι στοιχεία χρειάζεσαι. Μπορεί να είναι μια εκπαίδευση κλπ. Οτιδήποτε. Αυτά για το μαγνήτη. Τώρα, το μήνυμα χρειάζεται να είναι συγκεκριμένο και να απευθύνεται σε συγκεκριμένο κοινό. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις βάλε το email σου στη φόρμα και μάθε τα πάντα. Τα πάντα γιατί? Πρέπει να είναι κάτι συγκεκριμένο. Μάθε για το internet marketing. Μάθε πώς θα κερδίζεις χρήματα. Μάθε πώς θα παίρνεις εκπτώσεις. Μάθε πώς θα δυνατήσεις. Μάθε πώς... οτιδήποτε. Σε καμία περίπτωση μην προσπαθείς να καλύψεις τα πάντα και να ευχαριστήσεις τους πάντες. Χρειάζεται να κρατάς ένα χαρακτήρα. Έχω αυτό το προϊόν και απευθύνομαι σε αυτό το κοινό. Μπορεί εγώ να πουλάω παπούτσια, δερμάτινα, καφέ, αντρικά. Δεν θα σκεφτώ, γιατί έχω πάρει ένα στόκ από την Κίνα, ένα κοντέινερ και έχω 5 τόνους παπούτσια, καφέ, αντρικά, δερμάτινα. Δεν θα κάτσω να σκεφτώ εκεί πέρα και αν με ρωτήσει γιατί δεν έχω μαύρα, γιατί δεν έχω άσπρα, γιατί δεν έχω πράσινα, γιατί δεν έχω μπλε ή τίποτα τέτοιο. Θα κάνω μια σελίδα και ο μαγνήτης μου θα λέει βάλε το email σου και ξέρω εγώ. Θα λάβεις 1+1 δώρο. 2 ζευγάρια παπούτσια, καφέ, αντρικά, δερμάτινα. Επικοινώνησε κατευθείαν στον επισκέπτη σου το επιθυμητό για αυτόν αποτέλεσμα. Δηλαδή, βάζοντάς σου το email εδώ, θα έχεις αυτό. Θα έχεις τη λύση στο πρόβλημά σου, θα έχεις το δείγμα, θα έχεις την εκπαίδευση. Οτιδήποτε. Κάτι σαν γι' αυτό. Αυτό που θέλω να σου δώσω να καταλάβεις είναι ότι είναι απλό και ότι μπορείς και εσύ να το κάνεις. Δηλαδή, κάποιος, οι περισσότεροι, όχι κάποιος, ακούνε internet marketing, email marketing, article marketing, affiliate marketing, ξέρω εγώ, 1000 marketing. Και λέει τώρα πω έπρεπε να πάω στο πανεπιστήμιο. Πού να το ξέρα, ούτε το ECDL δεν πήρα και που δεν έχει καμία σχέση με το marketing το ECDL όντως. Λοιπόν, και κάποιος βλέπει κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Όταν θα δει αυτός ο άνθρωπος ότι βάλε το email σου στη φόρμα και μάθε βήμα προς βήμα πώς θα ξεκινήσεις από το 0, ακόμα και δεν έχεις ιδέα από ίντερνετ, πώς να γίνεις επιτυχημένος στο internet marketing, και σκέψου τι θα γίνει. Θα βάλει το email. Θα σου δείξω κάποιες πολύ απλές αλλά αποτελεσματικές τεχνικές στρατηγικές για να το πετύχεις. Βάλει το email σου και θα έχεις από μένα αυτό. Ξεκάθαρο. Δημιούργησε μέσα στο μυαλό του επισκέπτη σου μια στιγμή που λέμε αχα, μπορώ να το κάνω. Δηλαδή,
Κάνε το να σκεφτεί και να καταλάβει ότι μπορεί να το κάνει και ότι μπορεί να πετύχει. Ένα λάθος που κάνουν πολλοί στο ίντερνετ, γκουρού, έτσι, πολύ super wow, ας πούμε, είναι ότι προκειμένου να κρατήσουν μία απόσταση για να παραμείνουν στη θέση του γκουρού, τα κάνουν όλα πάρα πολύ δύσκολα, με δύσκολες ορολογίες, να φαίνονται πολύ φανταχτερά και ξέρεις, αυτό το πράγμα. Αυτό είναι λάθος, κάνεις κόσμο. Λοιπόν, τώρα, τι είναι το αγκίστρια? Είναι μεγάλη τολμηρή υπόσχεση, την οποία ο μαγνήτης θα πραγματοποιήσει για τους επισκέπτες σου. Χρειάζεται να είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο, να είναι σύντομο και περιεκτικό. Χρειάζεται να κάνεις έρευνα και να γνωρίσεις την αγορά μέσα στην οποία κινείσαι. Μπορείς να στείλεις τη λίστα σου, αν έχεις δημιουργήσει λίστα, να στείλεις μία έρευνα. Υπάρχουν στο ίντερνετ διάφορες σελίδες που ακόμα μπορείς να κάνεις και δωρεάν έρευνα. Να βάλεις κάποιες ερωτησούλες. Δηλαδή, παράδειγμα, αν ήθελα να στείλω μία έρευνα για το internet marketing, θα μπορούσα να βάλω κάποιες ερωτήσεις του τύπου έχεις κερδίσει ποτέ λεφτά από το ίντερνετ? Τι θα ήταν αυτό που θα ήθελες να μάθεις για να δουλέψεις μέσα από το internet marketing? Και μπορούσα να έχω υποκατηγορίες. Να μάθω να φτιάχνω σελίδες, να παράγω επισκεψιμότητα, να κάνω κλείσιμο, να κάνω πωλήσεις. Κάνοντας το αυτό, παίρνεις απαντήσεις από αληθινούς ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται στη λίστα σου, ξέρεις τι θέλουν, τους προμοτάρεις ακριβώς αυτό που θέλει ο καθένας ξεχωριστά και σκέψου τι γίνεται εκεί. Όταν δώσεις σε κάποιον κάτι που το θέλει, θα το πάρει. Δεν προσπαθείς να πείσεις κάποιον που δεν θέλει κάτι ότι αυτό ξέρεις είναι καλό και θα. Είναι πιο δύσκολο, ή μάλλον είναι πάρα πολύ δύσκολο. Λοιπόν, χρειάζεται να κάνεις έρευνα για να γνωρίσεις τον ανταγωνισμό σου. Δες αυτοί που πουλάνε αυτό που πουλάς εσύ, αυτοί που προωθούν αυτό που προωθείς εσύ. Τι κάνουν? Αν κάνουν όλοι τα ίδια, μοιράζονται όλοι από ένα ισόποσο μικρό, θα έλεγα, κομμάτι της πίτας, και όσο περισσότεροι γίνονται, τόσο μικρώνουν τα κομμάτια. Πρέπει να κάνεις κάτι διαφορετικό, να πάρεις εσύ, αν όχι όλη την πίτα, ένα πολύ μεγαλύτερο κομμάτι από όλους τους υπόλοιπους. Άρα δες τι κάνει ο ανταγωνισμός σου και κάνει κάτι παραπάνω ή κάτι λιγότερο, πάντως κάνει κάτι διαφορετικό. Χρειάζεται να εξυπηρετήσεις τους ανθρώπους έτσι ώστε να ξεπερνούν τις όποιες δυσκολίες τους. Εάν το κάνεις αυτό το πράγμα, θα ξέρεις ότι θα δημιουργήσεις μια λίστα πιστών καταναλωτών, πιστών συνεργατών, ανθρώπων που θα σε ακολουθούν, γιατί πολύ απλά οι συμβουλές σου, το προϊόν σου, η υπηρεσία σου, αυτό που τους προσφέρεις, τους έχει βοηθήσει και τους βοηθάει. Και εσύ μαζί. Δεν σημαίνει αυτό ότι θα είσαι 24 ώρες, 24 ώρες στο τηλέφωνο και οποιοδήποτε χρειάζεται κάτι, εσύ είσαι εκεί πέρα για να βοηθάς. Βοηθάς ως επαγγελματίας, παρέχοντας το προϊόν σου, παρέχοντας την υπηρεσία σου, παρέχοντας υποστήριξη τις ώρες και τις μέρες που εσύ παρέχεις υποστήριξη και σε ορισμένο ποσό, έτσι. Λοιπόν, τώρα, παρακίνηση για δράση, CTA. Το CTA είναι το call to action. Ωραία, είναι συντομογραφία. Πες στους επισκέπτες στη σελίδα σου τι ακριβώς θέλεις να κάνουν. Μην περιμένεις να φανταστεί ο καθένας τι πρέπει να κάνει μετά. Έβαλες μια σελίδα, έχεις και μια φόρμα εκεί, ωραία, και τι έγινε, τι είναι τη σελίδα, ωραία σελίδα και κλείνω. Υπάρχουν πάρα πολλές σελίδες που έχουν και 2 φόρμες επάνω και 3 φόρμες. Προσωπική μου γνώμη είναι ότι αυτές οι σελίδες είναι λάθος. Γιατί ο επισκέπτης μπερδεύεται. Σου λέει γιατί έχει 2 φόρμες. Δηλαδή, να βάλω τα στοιχεία στην πάνω, να βάλω τα στοιχεία στην κάτω. Στη δεξιά ή στην αριστερά. Μία φόρμα, εύκολα βήματα, βάλω τα στοιχεία σου εδώ. Τώρα, ηθική αρχή. Χρειάζεται να είσαι 100% σίγουρος, να είσαι πεπισμένος ότι η προσφορά σου θα βοηθήσει τον επισκέπτη σου να λύσει το πρόβλημα που αντιμετωπίζει. Αν δεν είσαι σίγουρος ή σίγουρη, θα έχεις πρόβλημα. Δηλαδή, ακόμα και αν γίνει αγορά, δεν θα έχεις επανάληψη. Και στην ουσία τα χρήματα έρχονται μετά την πρώτη αγορά. Όταν ο καταναλωτής θα αγοράσει ξανά και ξανά, γιατί έμεινε ευχαριστημένος από αυτό που του έδωσες, που του πούλησες. Να πιστεύεις πραγματικά στα ωφέλη αυτού που προσφέρεις. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Αν εσύ το έχεις κάνει πράξη ή αν εσύ το έχεις δοκιμάσει και αυτά τα ωφέλη τα έχεις επωφεληθεί εσύ πρώτος από αυτό. Να έχεις την προσδοκία θετικού αποτελέσματος. Πρακτικά το αποτέλεσμα που θα έχεις είναι ίσο ή μικρότερο από αυτό που περιμένεις. Οπότε βάζει υψηλούς στόχους. Πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε μαζί μια σελίδα σύλληψης δεδομένων. Αρχικά θα είναι θεωρητικό το κομμάτι και μετά όπως μοιράζουμε την οθόνη, θα σου δείξω βήμα προς βήμα τι πρέπει να κάνεις για να φτιάχνεις σελίδες. Λοιπόν, σε όλη τη διάρκεια της δημιουργίας της σελίδας αυτής, κράτα στο μυαλό σου ότι δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη και ότι η ψυχολογία πίσω από την όλη κατασκευή είναι το πάνω. Οπότε τι χρειάζεται να κάνουμε? Ανάλογα με το αντικείμενο, έτσι.
άμα εγώ θέλω να μιλήσω σε κάποιον για να αλλάξει τη ζωή του, να μπει στην οικονομική ανεξαρτησία, να είναι οικονομικά ελεύθερος, ενώ το μεγαλύτερο ποσοστό των ανθρώπων σήμερα ζορίζονται γενικότερα, είτε από ανεργία είτε από μειωμένους μισθούς από όλες τις δυσκολίες, η εικόνα που θα επιλέξω να βάλω θα είναι μια εικόνα η οποία, βλέποντας την κάποιος, θα σκέφτεται ότι χαλαρώνει, ότι δεν έχει άγχος, ότι έχει άνεση. Παράδειγμα, έβαλα αυτήν την εικόνα. Δεν σημαίνει ότι πάντα πρέπει να βάζετε μια εικόνα με δύο πατούσες και μια παραλία. Να είστε λίγο δημιουργικοί. Επάνω σε αυτή την εικόνα θα χτίσω τη σελίδα μου, θα χτίσω τη φόρμα μου. Μπορεί να βάλω και κάποιες άλλες εικόνες, να βάλω διάφορα πράγματα. Οπότε, ως αγκίστρι, είναι, είπαμε, η μεγάλη υπόσχεση που θα τραβήξει την προσοχή. Κάνω το εξής, είπαμε, μπορώ να παίξω με τα γράμματα, με τις γραμματοσυρές, να χτίσω με τα χρώματα, με τα bold, τα έντονα, με τα italic, τα πλατιστά, με υπογράμμιση, με σημεία στίξης, με χρώματα, με διάφορα. Εδώ λέω, νέο, ανακάλυψε πώς μπορείς και εσύ να κερδίζεις εισόδημα από το ίντερνετ. Το νέο τραβάει το μάτι. Δωρεάν τραβάει το μάτι. 100% δωρεάν τραβάει το μάτι. Έντονο πλαίσιο πίσω. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω αν θέλω. Μάθε δωρεάν τα πάντα για την επισκεψιμότητα και τις μετατροπές. Αυτό έχει να κάνει με το internet marketing. Βήμα προς βήμα. Αυτό είναι ο μαγνήτισμα. Το νέο και το δωρεάν, όπως είπα. Τώρα, από εκεί και πέρα βάζω τη φόρμα μου. Εδώ ζητάω ένα email. Κάποιοι λένε ότι άμα ζητάς μόνο email θα βγουν περισσότερο. Ανάλογα τι θέλεις να κάνεις. Εγώ αυτό που συνηθίζω να λέω σε ανθρώπους που ξεκινάνε σε network marketing καινούργοι είναι ότι όταν φτιάχνεις μια σελίδα μην ζητάς μόνο email. Ζήτα και τηλέφωνο. Ή αν θες ζήτα και όνομα και email και τηλέφωνο. Ακόμα και αν συμπληρώσουν τη φόρμα λιγότερη, η πρώτη κίνησή σου είναι να τους πάρεις τηλέφωνο. Αν είσαι καινούριος. Ωραία, γιατί μιλάμε για internet marketing. Άμα κάποιος δεν μάθει το marketing, έχει μόνο το internet. Χρειάζεται κάποιος να μάθει το marketing. Πώς μαθαίνεις το marketing? Κάνοντάς το. Δηλαδή ξεκινάς πρώτα να μάθεις να στέκεσαι, μετά να περπατάς και μετά να τρέχεις. Και μετά πετάς άμα θέλεις. Αλλά για να φτάσεις εκεί πρέπει να τα μάθεις όλα με τη σειρά. Οπότε, στο πεδίο, εδώ πέρα, γράφω βάλε το έγκυρο email σου εδώ. Του λέω ακριβώς τι να κάνει. Βάλε το καλό σου email, αυτό που ανοίγεις τακτικά, αυτό που βλέπεις κάθε μέρα. Αυτό που είναι έγκυρο. Μην μου βάλεις καμία βλακία, γιατί δεν θα πάρεις αυτά που σου υπόσχομαι. Αυτό είναι το CTA, το Call to Action. Επίσης, επάνω στο κουμπί, πολλές εφαρμογές μας δίνουν τη δυνατότητα να γράψουμε κάτι. Και μπορεί να γράφει συνέχεια, παρακάτω, θέλω να δω το βίντεο, επόμενο βήμα. Εδώ βάζω στείλε μου τις πληροφορίες. Ότι ο ενδιαφερόμενος έχει βάλει το email του και μου λέει τώρα εμένα στείλε μου τις πληροφορίες. Κάτι πολύ σημαντικό, πάρα πολύ απλή πρωτοσούλα, η οποία πραγματικά δουλεύει, σημειώστε το. Οι πληροφορίες θα σταλούν στο email που έβαλες παραπάνω. Απλό. Το οποίο μπορεί να έχει βάλει ένα email, ό,τι να είναι, γιατί απλά είναι περίεργος και θέλει να δει τι γίνεται παρακάτω. Αλλά εγώ του λέω ότι άμα βάλεις λάθος email δεν θα δεις τίποτα. Άρα οι πληροφορίες θα σταλούν στο email που έβαλες παραπάνω. Μειώνεται δραστικά το ποσοστό των άκυρων emails. Δηλαδή των ψεύτικων emails, των απλά περίεργων που θέλουν να δουν τι θα γίνει παρακάτω. Το δες στο βίντεο είναι κάτι πολύ συνηθισμένο. Χρειάζεται να το κάνεις λίγο μυστήριο στο κουτί σου. Να μην ξέρει ο άλλος θα δει βίντεο, θα κατεβάσει κάτι, εκτός αν το υπόσχεσαι από την αρχή. Βάλει το email σου για να κατεβάσει το PDF. Θα δει σε βίντεο, θα τα δει γραπτά, θα τα δει σε email, θα δει webinar, θα τον πάρω τηλέφωνο. Στείλε μου τις πληροφορίες. Επίσης, κάτι πολύ σημαντικό. Βελάκια. Μπορεί να φαίνονται περίεργα, χαζά, τρελά, οτιδήποτε. Όσο πιο παράξενα βελάκια έχεις πάνω στη σελίδα, τόσο περισσότερη προσοχή τραβάς. Επίσης, κάτι ακόμα, πολύ σημαντικό, και γράψτε το αυτό. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε προγραμματισμένοι υποσυνείδητα να κοιτάμε αυτόματα, χωρίς να το σκεφτούμε καν, εκεί που βλέπουμε άλλους να κοιτάνε. Άμα στον δρόμο περπατάς και ξαφνικά δεις κάποιον να κοιτάει προς τα πάνω, θα σηκώσεις το κεφάλι προς τα πάνω, θέλεις δεν θέλεις, για να δεις τι κοιτάει αυτός. Στη μέση του δρόμου προς τα πάνω. Ωραία, και θα το κάνουν και άλλοι. Άρα λοιπόν, ένα tip πάρα πολύ δυνατό στο marketing, στο ίντερνετ, είναι ότι μπορείς να χρησιμοποιήσεις εικόνες που έχει ανθρώπους, ή έναν ή δύο, ή άντρα ή γυναίκα, δεν έχει σημασία, που κοιτάει επάνω εκεί που θέλεις να στρέψεις την προσοχή. Κάποιος θα ανοίξει την εικόνα και μόλις δει αυτόν στην εικόνα να κοιτάει επάνω εκεί που θέλεις, θα κοιτάξει και αυτός. Ας μιλήσουμε λίγο για τρόπους παραγωγής ποιοτικής επισκεψιμότητας. Δεν θα τα αναλύσω, θα πάω πάρα πολύ γρήγορα σε αυτά. Λοιπόν, είναι το Google PPC, το Pay Per Click, Pay Per View,
Δηλαδή, είναι υπηρεσίες που πληρώνεις για κάθε κλικ ή πληρώνεις για κάθε προβολή, πληρώνεις για κλίση. Email media, solo ads. Οι solo ads τι είναι? Οι solo ads είναι διάφοροι που είναι affiliate marketers ή έχουν κάποια portals με πάρα πολύ κόσμο μέσα, χιλιάδες με διάφορα θέματα και μπορείς να επικοινωνήσεις με κάποιον από αυτούς και να τους πεις ότι πόσο κόσμο έχεις. Έχω 150.000 που ενδιαφέρονται, ξέρω εγώ, για φυσικά προϊόντα. Και εγώ πουλάω φυσικά προϊόντα. Τι κάνω εκεί? Του λέω πόσο σου στοιχίζει να στείλεις ένα email σε όλη σου τη λίστα με τη δικιά μου διαφήμιση. Και σου λέει αυτός μια τιμή. Το συμφωνείς. Οπότε τι κάνω εκεί πέρα? Εγώ θα φτιάξω μια διαφήμιση με τη δικιά μου capture page, λέγοντας ότι τα πιο αγνά καλά προϊόντα, ξέρω εγώ, που άμα τα φας δεν πεθαίνεις ποτέ και δεν αρρωσταίνεις ποτέ και ξέρω εγώ τι, κάνε κλικ σε αυτό το link για να μάθεις περισσότερα. Κάνοντας κλικ οποιοσδήποτε από αυτούς τους χιλιάδες της λίστας, μπαίνοντας εκεί, θα πέσει πάνω στην capture page μου που θα του λέει βάλε το email σου για να πάρεις αυτό και να δεις εκείνο. Και ξεκινάω εγώ από αυτού τη λίστα να χτίζω τη δικιά μου λίστα. Νόμιμο, έτσι, δεν το κλέβω. Του έχω πει ότι εγώ σου πληρώνω για να κάνεις αυτή τη διαφήμιση. Κάνω αυτό στη διαφήμιση και μεταφέρω τα άτομά του στη λίστα τη δικιά μου. Τέλειο. Λοιπόν, traffic agencies, αυτά είναι κάποιες υπηρεσίες τις οποίες αγοράζεις στην ουσία επισκεψιμότητα. Ξεκινάει από κάποιες εκατοντάδες δολάρια ή ευρώ και φτάνει μέχρι κάποιες χιλιάδες, αλλά για κάποιον ο οποίος είναι σε θέση να διαθέσει χρήματα, δηλαδή τάχει και θέλει άμεση επισκεψιμότητα, μπορεί να πάει σε κάποιο traffic agency μέσω ίντερνετ, υπάρχουν διάφορα, και να πει ότι ξέρεις κάτι, εγώ θέλω 500.000 άτομα να μπουν στη σελίδα μου αύριο. Θα το έχει. Έτσι απλά. Λοιπόν, SEO, το SEO όπως το λέμε στα ελληνικά, Search Engine Optimization, αυτό είναι οργανική επισκεψιμότητα. Αυτό χρειάζεται κάποιος να γνωρίζει τι να κάνει. Παίζεις με λέξεις κλειδιά, δηλαδή ανάλογα με το αντικείμενό σου, ψάχνεις και βρίσκεις με ποιες λέξεις θα ψάξει κάποιος τη σελίδα σου. Δηλαδή, μπορεί να ψάχνεις να βρεις ένα ζευγάρι παπούτσια Nike ή Adidas, ξέρω εγώ, συγκεκριμένο μοντέλο, με εκείνη τη σόλα, με εκείνο το χρώμα, έχει 1000 πληροφορίες. Δεν θα τα γράψεις όλα αυτά στο Google. Θα γράψεις αθλητικά παπούτσια Adidas για μπάσκετ, παράδειγμα. Όλα τα υπόλοιπα θα τα παραλείψεις. Θα γράψεις ακριβώς αυτό που θέλεις. Ή έγινε πόλεμος στην Ουκρανία, παράδειγμα. Δεν θα γράψεις ο πόλεμος που έγινε στην τάδε πόλη μεταξύ των Ρώσων και των Ουκρανών και εκείνο και τα άλλο και αυτό. Θα γράψεις πόλεμος Ουκρανία, 2 λέξεις. Και θα σου βγάλει όλα τα αποτελέσματα. Αυτοί που βγαίνουν πιο ψηλά είναι αυτοί που έχουν κάνει το καλύτερο SEO. Λοιπόν, blogging. Το να έχεις ένα blog για να αναρτήσεις θέματα συχνά και να έχεις αναγνώστες οι οποίοι ενδιαφέρονται και σε ακολουθούν και σε διαβάζουν είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος να δημιουργήσεις επισκεψιμότητα. Δηλαδή, ένα καλό άρθρο το οποίο έχει υψηλή αναγνωσιμότητα, θα το έχεις γράψει μία φορά, το έχεις ανεβάσει στο ίντερνετ μία φορά, αλλά μέσα σε αυτό το άρθρο, αν εσύ έχεις βάλει τους συνδέσμους που οδηγούν στη σελίδα σου, στο προϊόν σου, οτιδήποτε, που έχει συνάφεια το άρθρο με αυτό. Ακόμα και χρόνια μετά, μπορεί ο κόσμος να μπαίνει πάνω στη σελίδα σου. Επειδή εσύ πριν από 2-3 χρόνια ή και παραπάνω έχεις γράψει αυτό το άρθρο. Το blogging, άμα κάποιος ξέρει να το δουλεύει, το blog σωστά, μπορεί να δημιουργεί πολύ ποιοτική επισκεψιμότητα. Λοιπόν, affiliate networks. Banner media. Banner media τι είναι? Τα banners δουλεύουν. Μπαίνουμε όλοι σε sites διάφορα και βλέπουμε διαφημίσεις. Δηλαδή, κάποιες μακρόστερνες εικόνες, είτε οριζόντιες, είτε κάθετες, τετράγωνες, που είτε αναβοσβηνούν, είτε είναι σταθερές με διάφορα χρώματα, γράμματα κλπ. Και μας λένε, μάθε αυτό, κάνε εκείνο. Πάρε αυτό το σαμπουά να βγάλεις μαλλιά ή οτιδήποτε τέτοιο. Κάνει κλικ εκεί πάνω. Για να βάλεις ένα banner κάπου, χρειάζεται να πληρώσεις. Θα μιλήσουμε λίγο παρακάτω. Λοιπόν, CPA media, social media είναι Facebook, Google+, LinkedIn κλπ. Με το social media μπορείς να παίξεις κάνοντας αναρτήσεις σε διάφορα groups και να κάνεις σχόλια σε κάποιες δημοσιεύσεις, να χτίζεις επαφή και εμπιστοσύνη και σχέσεις με ανθρώπους που είναι μέσα στα social media. Mobile. Το mobile είναι ανερχόμενη τάση παραγωγής επισκεψιμότητας, δηλαδή πλέον όλο ένα και περισσότερες στρέφονται στα smartphones και στα tablets και ήδη δεν ξέρω αν έχετε προσέξει σε διάφορες εφαρμογές που είναι free, είναι δωρεάν να τις κατεβάσεις. Με το μπαίνεις στην εφαρμογή σου πετάει διαφήμιση. Κατέβασε αυτό το παιχνίδι,
κάνε κλικ εδώ, ασφάλειες, εκείνο το άλλο, anytime, Inter-American, διάφορα. Content syndication, retargeting ή remarketing, και αυτό φοράει τεράστια συζήτηση. Το retargeting είναι μια υπηρεσία η οποία είναι πάντα επιπληρωμή, είναι επιπλέον καμπάνια. Αν διαφημίζεις κάποιους στο Facebook, μπορείς να κάνεις και το retargeting, χρειάζεται να πληρώσεις κάποια λεφτά. Όμως τι γίνεται, κάποιος μπαίνει στη σελίδα σου. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Μπες στη σελίδα κάποιας αεροπορικής εταιρείας, μπες στην airtickets.gr παράδειγμα, ή στην Aegean. Συνήθως αυτές έχουμε retargeting, πολύ δυνατό. Μπαίνεις μέσα, βλέπεις κάποια εισιτήρια, δεν παίρνεις κανένα εισιτήριο και φεύγεις. Πας στο Facebook, μπαίνεις σε ένα blog, μπαίνεις σε ένα forum. Θα αρχίσεις να βλέπεις banners τα οποία θα σου λένε φτηνά εισιτήρια για Αθήνα. Γιατί εσύ είχες πατήσει ότι θες να πας Αθήνα. Και λες να πάρει ευχή, πώς γίνεται αυτό, να ξέρει κάθε σελίδα ότι εγώ ήθελα να πάω Αθήνα. Και σε ακολουθεί αυτή η διαφήμιση οπουδήποτε και αν πας μέχρι να αγοράσεις. Αυτό το πράγμα μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε, αρκεί να ξέρει πώς να το κάνει. Video traffic γίνεται και μέσα από το YouTube. Μπορεί κάποιος να χρησιμοποιεί traffic, δηλαδή παράδειγμα αυτή την εκπαίδευση που κάνω τώρα θα την ανεβάσω στο YouTube. Άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να μάθουν πέραν από όσους που βρίσκεσαι εδώ πώς να κάνουν αυτά που λέμε σήμερα, θα ψάξουν στο YouTube και θα βρίσκουν το βίντεο. Βρίσκοντας το βίντεο θα βρίσκουν εμένα. Βρίσκονται σε μένα, βλέπουν τη σελίδα. Έτσι δημιουργείται επισκεψιμότητα μέσα από τα βίντεο. Πιθανότατα στο επόμενο webinar, στο επόμενο βίντεο, θα μιλήσουμε για το πώς φτιάχνουμε βίντεο. Λοιπόν, offline media, πολύ δυνατό κομμάτι. Έχω φτιάξει ένα εκπαιδευτικό βίντεο πάνω σε αυτό για τα offline media. Εργαλεία τα οποία πλέον δεν τα χρησιμοποιεί σχεδόν κανένας, παράγουν επισκεψιμότητα, τα οποία βρίσκονται εκτός από το Ιντερνετ. Δηλαδή, αγγελίες, χαρτάκια, διαφημιστικά flyers, αφίσες, αποκοπτώμενα, αυτοκόλλητες στο αυτοκίνητο, banners από ύφασμα, μπορεί να είναι στην ταράτσα πάνω ή μπροστά στο μπαλκόνι, διαφημιστικά στυλό, αναπηρίες, πράγματα τέτοια, όλα αυτά που είναι έξω από το ίντερνετ. Μπορούμε να έχουμε ένα slogan, το link της σελίδας μας ή ακόμα και παραπάνω λόγια, ανάλογα ποιο είναι από όλα αυτά τα μέσα χρησιμοποιούμε. Γιατί με το που ξεκινάει το ίντερνετ, όλοι στρέφονται πάνω στο ίντερνετ με αποτέλεσμα να εγκαταλείπουν οι περισσότεροι τους παραδοσιακούς τρόπους προβολής. Και έτσι κάποιος που θα εκμεταλλευτεί και το ίντερνετ και τους παραδοσιακούς τρόπους προβολής μπορεί να ενισχύσει κατά πολύ την επισκεψιμότητα και τις επαφές του. Traffic exchange, ανταλλαγή επισκεψιμότητας, RSS directory, viral traffic, foreign marketing, podcasting, viral traffic strategies. Ξέρω είναι κινέζικα αυτά τα πράγματα, αλλά αν αρχίσω να τα αναλύω τώρα μέσα σε αυτό το webinar δεν θα τελειώσουμε μέχρι αύριο. Θα τα δούμε εν καιρό. Λοιπόν, τώρα, η επισκεψιμότητα και οι μετατροπές μπορούν φυσικά να κάνουν θαύματα. Δηλαδή, αν έχεις τεράστια επισκεψιμότητα και δεν ξέρει πώς αυτούς τους επισκέπτες να τους μετατρέψει σε πελάτες ή συνεργάτες, έχεις κάνει μια τρύπα στο νερό. Χρειάζεται να ξέρεις και τα δύο. Τώρα, στο pay-per-view. Pay-per-view είναι προγράμματα τα οποία πληρώνεις αναπροβολή. Χρειάζεται να έχουμε μια LCP, δηλαδή να έχουμε στη σελίδα μας εικόνα, να είναι τόσο καλή η εικόνα, η οποία να συλλάβει από το πρώτο δευτερόλεπτο το ενδιαφέρον της επαφής. Βέβαια, χρειάζεται η εικόνα να έχει συνάφεια με αυτό που προτείνουμε. Μπορεί εγώ να βάλω σε μια σελίδα μια γυναίκα με μπικίνι, που θα τους τραβήξει όλους με το μπουν κατευθείαν μέσα, αλλά εγώ να πουλάω παντόφλας. Δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Είναι τραγικό. Χρειάζεται να κάνω κάτι το οποίο να έχει συνάφεια με αυτό που κάνω, αλλά να τραβάει το βλέμμα, να κρατήσει κάποιον κατευθείαν. Στα banner media χρειάζεται να αγοράσεις χώρο σε blogs που σχετίζονται με το αντικείμενό σου. Συγκεκριμένα με ένα προσωπικό μου συνεργάτη, σε ένα forum που είναι με ταινίες και λοιπά, έχει πάρα πολύ κόσμο, συζητήσαμε ακριβώς αυτό, το banner media. Φτιάξαμε ένα μπανεράκι, θα σας πω πώς. Δεν κάθισα εγώ να το φτιάξω, ούτε αυτός κάθισε να το φτιάξει. Με $5 μόνο έφτιαξε τελείως επαγγελματικό banner, το οποίο είναι GIF, δηλαδή αλλάζουν 3 εικόνες. Το ανέβασε σήμερα και είχε μέσα σε λιγότερο από μία μέρα πάνω από 50 επαφές. Κατευθείαν. Μπαμ, ενώ πλήρωσε ελάχιστα χρήματα για όλο το μήνα. Ωραία, είναι πάρα πολύ δυνατή διαφήμιση. Υπάρχουν τα intermediate buys. Τα intermediate buys είναι πάλι διαφημίσεις σε blogs, αλλά κάποιος χρειάζεται να είναι πιο έμπειρος. Γιατί πρώτα κάποιος ξεκινάει με τα direct buys, δηλαδή να μιλήσει κατευθείαν με κάποιον ιδιοκτήτη ενός forum ή ενός blog και να πει: ξέρεις κάτι, πόσο επισκεψιμότητα έχεις, πόσο κόσμο έχεις μέσα, έχω τόσες χιλιάδες. Ωραία. Πόσα θες για να βάλω ένα banner σε εκείνο το σημείο, επάνω δεξιά ή αριστερά ή κάτω, οπουδήποτε. Και εκεί πέρα κάνεις μια συναλλαγή.
Τα intermediate buys είναι ένα βήμα παραπέρα. Δηλαδή είναι εταιρείες οι οποίες έχουν τεράστιες λίστες συμβεβλημένων blogs και forums με τεράστια γκάμα θεματολογίας. Κάποιοι είναι για φυσική διατροφή, κάποιοι είναι για network marketing, κάποιοι είναι για internet marketing, κάποιοι άλλοι είναι για κυνήγι, για ψάρεμα, για οτιδήποτε. Και στα intermediate buys πηγαίνεις και τους λες, ξέρεις κάτι, έχω αυτή τη διαφήμιση, έχει να κάνει με αυτόν τον τομέα, έχει να κάνει με network marketing, ας πούμε, και θέλω να προβάλλεται για τον επόμενο μήνα, για τους επόμενους 2 μήνες. Να έχει τόσες προβολές την ημέρα και σου λένε κάποια τιμή. Πληρώνεις αναεμφανίσεις ή ανακλικ. Λοιπόν, viral traffic είναι η επισκεψιμότητα η οποία δημιουργείται, εξαπλώνεται μάλλον σαν ιός, γι' αυτό λέγεται viral, από virus. Δηλαδή, μπορείς εσύ, αφήνοντας κάποιος τα στοιχεία του στη σελίδα σου ή αγοράζοντας το προϊόν σου, να κάνεις το λεγόμενο συστήστε και κερδίστε. Όχι να κερδίζει χρήματα, αλλά να του πεις ότι αν συστήσεις και 10 άτομα, ή για κάθε 10 άτομα που θα συστήνεις και θα βάζεις τα στοιχεία του στη σελίδα, εσύ θα παίρνεις, ξέρω εγώ, έναν τόμο από την εγκυκλοπαίδεια του Internet Marketing. Κάποιο προϊόν το οποίο έχει στη διάθεσή σου, το οποίο μπορεί να είναι ένα PDF. Υπάρχουν διάφορα τέτοια προϊόντα, τώρα το πάω λίγο πιο μακριά, στο Ιντερνετ, μπορεί κάποιος να τα κατεβάσει δωρεάν. Με δικαιώματα τα οποία δεν χρειάζεται κάποιος να πληρώσει για να τα πάρει. Μπορεί να τα χρησιμοποιήσει σαν προσωπικό δώρο σε κάποιον, το οποίο είναι πάφτινο, αλλά δημιουργεί επισκεψιμότητα. Λοιπόν, ξέρω ότι σας ζάλισε λίγο με τα κινέζικα. Θα πάμε λίγο τώρα να εξηγήσουμε την πράξη. Αυτό το καιρό, τον παράγουν επισκεψιμότητα. Έχω πολλές διαφορετικές, οι οποίες κάνουν την ίδια δουλειά. Είμαι εδώ. Ωραία. Μπήσε στο ίντερνετ ζητώντας, παταλάς το χρόνο σου ερφάροντας στο ίντερνετ, ξεκινά να πληρώνεσαι για ό,τι ήδη κάνεις και αγαπάς να κάνεις. 100% μέσω ίντερνετ. Συμπλήρωσε τη φόρμα για να μάθεις περισσότερα για την νέα μέθοδο εντελώς δωρεάν. Μαγνήτες, εγκίστρια, call to action. Λοιπόν, επόμενη σελίδα. Ανακάλυψε πώς κερδίζω κάθε μήνα εισόδημα από το ίντερνετ και πώς μπορείς εύκολα να το πετύχεις και εσύ. Βήμα προς βήμα, 100% δωρεάν. Όνομα, email, τηλέφωνο. Στείλε στο email με τις πληροφορίες. Οι πληροφορίες θα σταλούν στο email που συμπλήρωσε στην παραπάνω φόρμα. Ακριβώς αυτά που έδειξα. Δεν σου δείχνω τίποτα από πράγματα που δεν κάνω ή δεν έχουν δουλέψει για μένα. Αυτό έτσι μόνο, δεν το έχεις σίγουρο. Λοιπόν, άλλη σελίδα. Ανακάλυψε 100% δωρεάν. Πώς καθημερινοί άνθρωποι κερδίζουν κάθε μήνα εισόδημα από τον υπολογιστή τους και πώς μπορείς και εσύ να το πετύχεις. Όλη η μέθοδος βήμα προς βήμα. Στείλε μου στο email τις πληροφορίες, bla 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 bla. Λοιπόν, επόμενη σελίδα. Και αυτές οι σελίδες είναι με το Weebly, έτσι. Λοιπόν, συμπλήρωσε τα στοιχεία σου στη φόρμα. Το Weebly είναι αυτό που θα δουλέψουμε σήμερα. Και θα κάνει σελίδες δωρεάν. Συμπλήρωσε τα στοιχεία σου στη φόρμα μόνο αν θέλεις να κερδίσεις και εσύ κάθε μήνα εισόδημα από το Ιντερνετ για τις mobile apps, ακόμα και αν είσαι αρχάριος με το Ιντερνετ. Βήμα προς βήμα. Μια άλλη υπηρεσία που χρησιμοποιώ για να φτιάχνω σελίδες, Internet Marketing. Υπάρχουν διάφορες επιλογές εδώ, δεν θα το δούμε σήμερα αυτό. Απλά ενδεικτικά. Μια σελίδα που είχα κάνει τα Χριστούγεννα. Εδώ έχω είναι PLCP. Εδώ είμαι εγώ που λέω bla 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 για ποιο λόγο θα συμπληρώσω τη φόρμα. Εδώ έχει βίντεο background, δηλαδή παίζει βίντεο. 100% δωρεάν webinar. Αυτή είναι σελίδα που προμοτάρω κάποιο webinar. Πώς να κερδίζεις άμεσα εισόδημα από το ίντερνετ ξεκινώντας από το 0. Το μυστικό που θα σε βγάλει από την κρίση για πάντα. Πώς να χτίσεις μια παγκόσμια κερδοφόρα επιχείρηση μέσα από το ίντερνετ από το 0. Ποια είναι τα κριτήρια για να επιλέξεις το τέλειο προϊόν. Όλα όσα χρειάζεται να γνωρίζεις για να κερδίζεις συνεχώς περισσότερα χρήματα από το ίντερνετ, κυριολεκτικά 24 ώρες 24 ώρες. Κάτσε τις θέσεις μου, όνομα, email, υποβολή και στη λίστα. Αυτή είναι μια άλλη σελίδα την οποία την παρέχω ως promotion για όσους ξεκινάνε με το ετήσιο πακέτο στην Ολυμπιακή Ίδια προσωπική μου. Είναι μια σελίδα που έχει βίντεο συνέχεια και γίνεται κατευθείαν περιγραφή. Page. Την άλλη σελίδα για τον ίδιο λόγο. Εδώ παίζει βίντεο από πίσω από την αναγνώριση μου Ζαφύρη. Αρκετές από αυτές ήρθαν από εδώ. Μπορεί κάποιος να κρατήσει τη θέση του για να ακούσει το webinar που θα κάνω. Λοιπόν, αυτή είναι μια άλλη σελίδα πάλι. Μάθε πώς θα αποκτήσεις εισόδημα από το ίντερνετ για τις mobile apps. Η μέθοδος που ακολουθούν επιτυχημένα περισσότερα από 4.000 χρήσεις στο ίντερνετ, βήμα προς βήμα. Παντού μαγνήτες, αγκίστρια, call to action. Αυτή είναι μια σελίδα για επιχειρήσεις. Μάθε πώς να αυξήσεις το πελατολόγιο και τα κέρδη σου μέσα από το ίντερνετ. Οι μέθοδος που ακολουθούν επιτυχημένα περισσότερα από 2.000 επιχειρηματίες, βήμα προς βήμα. Χωρίς πολλές περίοδο, χωρίς ψηφιακά τηλεφωνήματα, συνέχεια. Όλα αυτά τα δείχνω για να πάρεις μια ιδέα
ποιος είναι ο μηχανισμός, ποια είναι η φιλοσοφία, ποια είναι η λογική, πού πατάνε όλα αυτά, γιατί δεν έχει καμία ουσία να πάρεις όλα αυτά που έδειξα και να φτιάξεις ακριβώς το ίδιο. Γιατί κάποιος θα έχει μπει στις σελίδες τις δικές μου, απλά δεν θα αφήσει τα στοιχεία του στη δικιά σου. Γιατί έχει αφήσει τα στοιχεία στη δικιά μου ακριβώς με τα ίδια λόγια. Οπότε χρειάζεται να πιάσεις τη στρατηγική. Ωραία, και να γίνεις δημιουργικός, να αρχίσεις να κατεβάζεις ιδέες και να κάνεις κάτι δικό σου. Λοιπόν, τώρα, άλλα προγράμματα τα οποία είναι επιπληρωμή, παράδειγμα ένα πολύ διάσημο και πολύ επιτυχημένο είναι το leadpages.net. Εδώ πέρα λέει ότι είναι 25 το μήνα, 344 το χρόνο, 40 το μήνα και 67 το μήνα. Ωραία, $1.164 το χρόνο για να έχει κάποιος όλες τις υπηρεσίες που χρειάζεται να έχει σε μία capture page. Δηλαδή, καλό είναι να ξέρει κάποιος ότι όταν κάποιος κάνει επαγγελματικά internet marketing, έχει πάγια έξοδα κάθε μήνα, γιατί προσωπικά δεν είμαι προγραμματιστής. Ξεκίνησα κάποτε με προγραμματισμό, αλλά αυτή τη στιγμή δεν είμαι σε επίπεδο να φτιάχνω σελίδες με κώδικα. Και δεν χρειάζεται να μάθεις κώδικα για να φτιάχνεις σελίδες πλέον. Όταν ξεκινούσα, έπρεπε να πληρώνω αρκετές εκατοντάδες ευρώ σε ανθρώπους για να μου φτιάξουν αυτό που τους περιέγραφα και σίγουρα ποτέ δεν ήταν αυτό που ήθελα. Γιατί αυτό που είχα εγώ στο μυαλό μου δεν μπορούσε ο άλλος να το καταλάβει 100%. Άρα λοιπόν μετά άρχισα να βγαίνουν κάποια τέτοια προγράμματα και ως internet marketer πληρώνεις από 1,5 μέχρι 2.500 δολάρια ή ευρώ το χρόνο προκειμένου να έχεις όλα σου τα εργαλεία επαγγελματικά και λες ότι είσαι σε κέρδος όταν αποσβέσεις αυτό το ποσό, έτσι. Γι' αυτό αρκετοί στο internet marketing αποτυχάνουν μέχρι τώρα, γιατί δεν είχαν τη δυνατότητα να καλύψουν όλα αυτά τα έξοδα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις και θα μιλήσουμε και παρακάτω. Λοιπόν, έκανες κλικ όπως είπαμε, φαντάζομαι, στο κουμπί του Weebly. Λοιπόν, full name, βάζω λοιπόν, και πάω και κάνω κλικ πάνω στο site. Αμέσως έχω στη διάθεσή μου πολλά διαφορετικά templates. Είναι τα templates, είναι ήδη έτοιμα site, τα οποία μπορώ εγώ να αλλάξω σχεδόν όλα τα χαρακτηριστικά, σχεδόν όλα. Μπορώ να επιλέξω τι μορφή θέλω να έχει το site μου. Παράδειγμα, θα πάρω αυτό. Και θα επιλέξω ένα όνομα. Weebly.com, είναι διαθέσιμο. Αν δεν είναι διαθέσιμο, επιλέγω κάποιο άλλο. Πατάω continue. Με φέρνει εδώ, πατάω build my site. Θέλω να φτιάξω το site μου. Λοιπόν, εδώ βλέπω ποιος κάνει αυτά που λέω. Λοιπόν, καταρχήν, όταν φτιάχνουμε μία capture page, μία landing page, όπως τις πες το, δεν θέλουμε να έχουμε λογότυπο. Ένα. Δεν βάζουμε Facebook, Twitter, LinkedIn, email. Δεν πρέπει να μπορεί να επικοινωνήσει με κανέναν τρόπο μαζί μας ο ενδιαφερόμενος πλην της φόρμας που θα αφήσει τα στοιχεία του. Επίσης, δεν πρέπει να υπάρχει μενού. Μενού τι είναι? Όταν μπαίνουμε σε μια σελίδα μπορούμε να κάνουμε κλικ ή εδώ πάνω, σε ένα τέτοιο μενού ή σε ένα κάθετο μενού. Άμα μπορεί να μετακινείται οπουδήποτε θέλει χωρίς να αφήσει τα στοιχεία του, για ποιο λόγο να αφήσει τα στοιχεία του? Άρα αυτό που χρειάζεται να κάνουμε εμείς εδώ είναι να βγάλουμε το μήνυμα. Οπότε, ερχόμαστε εδώ που λέει Pages, εδώ λέει Hide Page in Navigation. Από εδώ κρύβουμε τη σελίδα από το μενού επιλογών. Να μην μπορεί κάποιος να πάει σε οποιαδήποτε σελίδα, εφόσον δεν το θέλουμε, χωρίς να αφήσει τα στοιχεία του. Φτιάχνοντας μια απλή landing page με capture page, δεν χρειαζόμαστε όλες αυτές τις επιλογές. Τις τρεις που έχει από μόνο στη σελίδα, οπότε θα σβήσω τη μία. Και πηγαίνουμε το about εδώ, που το ονομάσω step 2. Παράδειγμα, μπορείς να το ονομάσεις Κώστας, μπορείς να το ονομάσεις πλάνο, παρουσίαση, επόμενο βήμα, οτιδήποτε θέλεις, όπως θες το ονομάσεις. Και πηγαίνω στο home και εδώ κάτω μου δίνει κάποιες επιλογές. Θέλω η σελίδα μου να έχει μια μεγάλη εικόνα επάνω και από κάτω να έχω οτιδήποτε το περιεχόμενό μου. Θέλω να έχει μια μικρότερη εικόνα, να μην έχει τίποτα.
να είναι μια landing page. Landing page τι είναι? Μια εικόνα εδώ, υπάρχει κάποιο κείμενο, ένα κουμπί, στο οποίο κουμπί θα το στέλνει κάπου αλλού. Εγώ θα επιλέξω το splash page. Λοιπόν, η σελίδα μου αυτή τη στιγμή είναι κάπως έτσι. Και τι κάνω? Θέλω η σελίδα μου να γράφει κάποια πράγματα. Εδώ πέρα έχουμε επιλογές. Όλα αυτά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Τι κάνει το καθένα? Εδώ πέρα αυτό είναι καθαρά για τίτλο, βάζει μεγάλα γράμματα έντονα. Εδώ μπορούμε να βάλουμε κείμενο, εικόνες, να φτιάξουμε μια gallery με εικόνες, ένα slideshow όπως λέμε, να βάλουμε πολλές εικόνες και κάποιος να βλέπει. Και αυτό επίσης είναι slideshow. Να βάλουμε χάρτη, να βάλουμε μια φόρμα επικοινωνίας ή να βάλουμε ένα embed code. Το embed code είναι κώδικας, το οποίο, για παράδειγμα, αυτό εδώ πέρα εφαρμογή του chat, το βίντεο που βλέπεις εδώ και διάφορες άλλες εφαρμογές, το Skype button εδώ κάτω, όλα αυτά γίνανε βάζοντας κώδικα. Embed code μπορεί να είναι βίντεο, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Το divider, το συγκεκριμένο, είναι για να δημιουργήσει ένα χώρισμα μεταξύ των αντικειμένων που έχει τοποθετήσει. Το spacer είναι για να δημιουργήσει κενά, αριστερά-δεξιά. Εδώ είναι κουμπί, να βάλει το search box, πρέπει κάποιος να έχει αγοράσει το πλήρως πακέτο για να το χρησιμοποιήσει. Μπορείς να βάλεις κάποιο έγγραφο το οποίο κάποιος να το κατεβάζει, κάνοντας κλικ. Να βάλεις βίντεο YouTube ή doc αρχεία κλπ. Από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές. Τα social icons είναι αυτά, Facebook κλπ. Μπορείς να κάνεις κάποιες έρευνες, δημοψηφίσματα κλπ. Λοιπόν, εμείς θα επικεντρωθούμε στα βασικά. Οπότε, παίρνουμε το text, κάνω κλικ εδώ και γράφω. Ωραία. Και τώρα τι κάνω εδώ? Κάνω αυτά. Μπορώ να τα κάνω bold. Μπορώ να τα υπογραμμίσω. Μπορώ να τα κάνω πλαγιαστά. Να μεγαλώσω. Να τα μικρύνω. Μπορώ να αλλάξω το χρώμα. Μπορώ να τα κάνω σύνδεσμο αν θέλω. Να τα φέρω στο κέντρο. Πάω δεξιά. Πάω αριστερά. Μπορώ να κάνω διάφορα πράγματα. Μάθε 100% δωρεάν. Όσο ο υπολογιστής σου μπορεί να δουλεύει για σένα, ενώ εσύ κοιμάσαι. Βλέπω, φαίνεται, δεν φαίνεται. Άρα θέλω εγώ να αλλάξω το χρώμα. Βάλω σε αυτό το χρώμα. Να bold. Να αλλάξω. Λοιπόν, περίπου κάπως έτσι. Τώρα, από εκεί και πέρα, τι άλλο μπορώ να κάνω? Μπορώ να έρθω εδώ στο design. Δεν μου αρέσει το κύμα αυτό. Πατήσω change background και μπορώ να ανεβάσω, αν θέλω μπορώ να επιλέξω από αυτές τις εικόνες εδώ, που έχει έτοιμες και είναι πάρα πολύ ωραίες εικόνες, ή μπορώ να ανεβάσω εικόνα από τον υπολογιστή μου. Να ανεβάσω μια εικόνα η οποία να έχει συνάφεια, να είναι στην κατάλληλη ψυχολογία, να έχει όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως. Μπορεί, ας πούμε, παράδειγμα, να βάλω αυτή. Παράδειγμα, μπορεί να μην μου αρέσει αυτή η εικόνα. Λοιπόν, αυτή μου φαίνεται καλή. Δεν μπορώ να τη σώσω σε όλες τις σελίδες που έχω φτιάξει ή θα φτιάξω, ή μόνο σε αυτή τη σελίδα. Ή μόνο σε επιλεγμένες σελίδες. Οκ. Λοιπόν, οπότε πάω save only to this page. Save. Τι άλλο θέλω να κάνω στη σελίδα μου? Πάω στο build που χτίζω τη σελίδα μου. Και θέλω να βάλω στη σελίδα και κάποιο βίντεο. Και αν πρόσεξες, τυχαίνει αυτός εδώ να κοιτάει ακριβώς πάνω σε αυτό που γράφω. Σκέψου τι θα κάνει ο επισκέπτης μόλις δει τη σελίδα. Λοιπόν, θέλω ένα βίντεο YouTube. Θέλω εδώ. Τώρα έχω ένα βίντεο YouTube. Μπορώ να πάρω στο CTA και θέλω για παράδειγμα να βάλω webinar Δευτέρας. Παράδειγμα, φτιάχνω μια σελίδα. Θα πάρω αυτό το σύνδεσμο. Κάνοντας κλικ επάνω οπουδήποτε πάνω στο βίντεο, βάζω το σύνδεσμο του βίντεο που θέλω να ανεβάσω εδώ. Κάνω κλικ κάπου αλλού. Από εδώ και πέρα. Τι άλλο θέλω? Θέλω να βάλω μια φόρμα εδώ. Εάν βάλω μια φόρμα απλά για να παίρνω τα στοιχεία του να μου έρθουν στο email μου, μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ τη φόρμα. Εάν όμως
θέλω να κάνω κάτι επαγγελματικό, θα χρησιμοποιήσω τη φόρμα του Get Response. Επίσης, μπορώ αν θέλω να μεταθέσω αλλού το βίντεο, το βάλω από πάνω. Μπορώ να βάλω το κείμενο μου αριστερά και το βίντεο δεξιά. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω, πατώντας το κουμπί Shift, είναι το μακρόστενο με το βελάκι προς τα πάνω. Και το αριστερό κουμπί από το ποντίκι μου, μπορώ να παίξω με τα μεγέθη. Τώρα, μπορώ να πάρω τη φόρμα μου από εδώ και να την βάλω εδώ κάτω. Να προσθέσω εδώ κάποιο κείμενο, να λέω Save. Αυτό το κουτί όμως εδώ το comment δεν μου αρέσει, γιατί δεν θέλω να μου αφήσουν σχόλια, θέλω να μου αφήσουν το email τους. Θέλω να μου αφήσουν το όνομα, θέλω να μου αφήσουν το τηλέφωνο. Οπότε εγώ άμα θέλω να βάλω άλλο ένα τέτοιο πεδίο για να πάρω το τηλέφωνο, θα πάρω, όχι το phone number, αυτό από το short text box, βάλω εδώ κάτω. Τότε στο form options, εδώ θα βάλω λοιπόν, επίσης το που είναι στο κέντρο τώρα μπορεί, οπότε τώρα αυτή τη στιγμή έχω μία φόρμα, ένα βίντεο και κάποιο κείμενο εδώ. Μπορώ αν θέλω να πάρω το spacer, το βάλω εδώ, να δημιουργήσω κενό δηλαδή, και να βάλω τη φόρμα μου κάτω από το βίντεο ή να τη μεταθέσω στο κέντρο, να κάνω τι θέλω. Μπορώ να τη βάλω εδώ, να πάρω κείμενο, το βάλω εδώ και εδώ πέρα να ξεκινήσω και να γράφω κάποια. Επίσης, μπορείς αν θέλεις να βάλεις κάποια εικόνα εδώ. Να χαλώσω κιόλας. Οπότε η σελίδα μου για παράδειγμα θα είναι κάπως έτσι. Και μετά έρχομαι και κάνω publish. Οτιδήποτε κάνω, δημοσιεύω τη σελίδα μου. Αρχικά μπορεί να σου βγάλει το εδώ. Δηλαδή για να επιβεβαιώσεις ότι είσαι αληθινός άνθρωπος και δεν είσαι ρομπότ. Άνοιξε σελίδα, είναι κάπως έτσι. Έχει το βίντεο μου, λέω συμπληρώσει τη φόρμα και κάποιος θα συμπληρώσει τη φόρμα και θα πατήσει το κουμπί. Τώρα, δεν τελείωσε εδώ η σελίδα. Αυτό που χρειάζεται να κάνω μετά είναι να φτιάξω το sales page, το βήμα 2. Οπότε θα επιλέξω πάλι splash page, πατήσω save and edit και πάλι εδώ πέρα έχω μια σελίδα. Τι μπορώ να κάνω εδώ? Μπορώ να βάλω κείμενο, μπορώ να βάλω πάλι κάποιο βίντεο, εδώ πάνω, παράδειγμα, έχω γραφτεί αρκετά. Λοιπόν, θα βάλω το κείμενο. Το βίντεο είναι εδώ, μπορώ να επιλέξω ένα άλλο βίντεο, παράδειγμα το προηγούμενο webinar που έκανα. Κλικ εδώ. Το βίντεο είναι έτοιμο. Και από κάτω μπορεί να πάρω εικόνες. Έβαλα μία, θα πάρω μία δεύτερη, θα το βάλω δίπλα σε αυτήν. Θα πάρω και μία τρίτη. Και εδώ πέρα θα ανεβάσω βέλη. Αναλάβω τι θέλω να κάνω. Να βάσω πάνω βέλος.
δώσω το άλλο τέλος. Μπορώ να τα μεγαλώσω, αν θέλω. Μπορώ να τα φέρω πιο μπροστά, να τα φέρω πιο πίσω. Και εδώ μπορώ να δώσω κάποιο κουμπί. Κάποιο κουμπί που θα λέει συνέχεια, κάνε κλικ εδώ, δωρεάν προεγγραφή, οτιδήποτε. Τώρα για το παράδειγμα θα βάλω αυτό το continue. Θα να δώσω ιδιαίτερη έμφαση στο κουμπί μου, οπότε θέλω να το μεγαλώσω. Και κάνοντας publish για τη δημοσίευση της σελίδα μου, η σελίδα μου είναι αυτή. Και να το βγει καθώς στεπείο. Χρειάζεται να επιστρέψεις στην πρώτη σου σελίδα. Κάνεις κλικ πάνω στη φόρμα, Form Options, Confirmation, Link, Set Confirmation Link, έρχεσαι στο Standard Page και διαλέγεις βήμα 2. Την επόμενη σελίδα δηλαδή. Μπορείς να πατήσεις εδώ Save, να πατήσεις Publish. Τώρα κοιτά να δεις τι γίνεται. Κάνεις στο λink. Η σελίδα είναι έτοιμη και οπότε δουλεύει. Το κουμπί εδώ που βάλαμε όμως στο Continue, χρειάζεται να κάνουμε και εδώ κάτι. Πάμε στο Pages, βήμα 2, Save and Edit. Κάνουμε κλικ και πάμε εδώ Link. Και εδώ στο Link βάζουμε το link που θέλουμε να πηγαίνει ο επισκέπτης. Μπορεί να είναι το link της σελίδας μας για να κάνει προεγγραφή. Μπορεί να είναι το link για να κατεβάσει κάτι. Μπορεί να είναι το link για οτιδήποτε. Θα βάλω google.gr και από τη στιγμή που θα λέω εδώ στο βίντεο κάνε κλικ στο παρακάτω κουμπί για να συνεχίσεις, όταν θα πατήσει το continue, πηγαίνει στο Google. Πηγαίνει στην εταιρεία ή πηγαίνει σε όποια σελίδα θέλω εγώ. Υπάρχει μια σελίδα η οποία μπορεί να βοηθήσει οποιονδήποτε ξεκινάει με το internet marketing, οτιδήποτε και αν θέλει να κάνεις. Λέγεται fiverr.com. Σε αυτήν εδώ τη σελίδα υπάρχουν πάρα πολλοί επαγγελματίες, οι οποίοι οι περισσότεροι κάνουν μια καταπληκτική δουλειά, είναι ασφαλές το site και μπορεί να θέλουν να μου φτιάξουν λογότυπο, να θέλουν να μου φτιάξουν κάποιο banner, να θέλουν να μου φτιάξουν κάποια διαφήμιση, να θέλουν να μου φτιάξουν οτιδήποτε. Γραφικά και design. Ό,τι θέλεις, flyers, posters, μπλουζάκια, 3D, 2D, online marketing, keywords, social marketing, translation, video animation, μουσική και ήχους, προγραμματισμό, διαφήμιση, business, ό,τι θέλεις. Και όλα αυτά ξεκινάνε με $5. Να ζητήσεις να σου φτιάξει μια εικόνα για να βάλεις πίσω στη σελίδα σου, $5. Μπορείς να ζητήσεις παράδειγμα, θα φτιάξω 12 επαγγελματικά banners με $5. Διαφημίσεις, banners, οτιδήποτε χρειάζεσαι. Όσο πιο ωραία είναι τα εργαλεία σου, όσο πιο επαγγελματικά είναι, τόσο μεγαλύτερη εμπιστοσύνη θα δείχνουν υποψήφοι σε αυτό που κάνεις. Το οποίο είναι μεγαλύτερη επιτυχία σε σένα, περισσότερα χρήματα στη τσέπη σου. Πάμε να δείξουμε για κάτι άλλο γρήγορα. Πάμε να κάνουμε κλικ στο Get Response, εδώ δεξιά. Για να δούμε πώς ρυθμίζουμε το Responder. Αυτό το κουμπί εδώ λέει δοκίμασε το Get Response δωρεάν για 30 ημέρες. Δεν χρειάζεται κάρτα, δεν χρειάζεται κάτι. Από τον επόμενο μήνα και μετά είναι περίπου €14 το μήνα. Είναι τα πάγια έξοδα που λέγαμε από την αρχή. Οπότε εδώ χρειάζεται ένα email. Το μόνο που χρειάζεται τώρα να κάνεις, λέει εδώ, είναι να επιβεβαιώσεις ότι εσύ έκανες αυτή την εγγραφή και είναι ενεργοποιηθής. Get response. Ένα τέτοιο email. Κάνοντας κλικ εδώ, σου λέει activate your account, ενεργοποιήσει το λογαριασμό σου.
αυτό το κάνουμε για να μπορούμε να έχουμε τον autoresponder, το μηχανισμό που θα συνδέεται με τη σελίδα και το σύνολό του είναι ο μηχανισμός σύλληψης επαφών που θα χτίζει τη λίστα μας. Οπότε το πρώτο βήμα που χρειάζεται να κάνουμε εδώ τι είναι? Είναι να φτιάξουμε μία φόρμα. Μία φόρμα, αυτό που φτιάξαμε πριν που ζητάει email, όνομα και τηλέφωνο, να τη βάλουμε πάνω στη σελίδα μας, έτσι ώστε κάποιος που θα συμπληρώνει τα στοιχεία να μην πηγαίνει κατευθείαν στο sales page όπως φτιάξαμε, αλλά να μπαίνουν το όνομά του, το επίθετό του και το τηλέφωνό του μέσα εδώ. Να χτίζεται η λίστα μας και μετά να πηγαίνει να βλέπει. Λοιπόν, οπότε πηγαίνουμε στο Create New, δημιουργία νέας, φτιάχνει μια καινούργια φόρμα. Όνομα, email. Εγώ θέλω άλλο ένα πεδίο να πω. Με το αριστερό κουμπί από το ποντίκι το πιάνω και το ανεβάζω εδώ. Μπορώ να αυξομειώσω το μέγεθος της φόρμας μου. Μπορώ να διαλέξω διαφορετικά μοτίβα της φόρμας, όπως θέλω εγώ να είναι. Μπορεί να είναι διάφανη. Και μόλις το κάνω αυτό, θα πάω next step, επόμενο βήμα. Επιλέγω το Custom Thank You Page. Το Custom Thank You Page τι είναι? Είναι η σελίδα που θέλω να τον πηγαίνει αφού συμπληρώσει τη φόρμα. Δηλαδή στην ουσία είναι η sales page μου. Ξέρω ίσως για πρώτη φορά μπορεί να είναι αρκετά κινέζικα αυτά. Παρ' όλα αυτά, αν δεις το βίντεο ξανά και ξανά θα τα κάνεις σίγουρα. Λοιπόν, πατάς το Show HTML Code. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις τίποτα από όλα αυτά. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι επιλογή όλων και αντιγραφή. Και έρχεσαι εδώ στο Weebly. Βγαίνεις στην πρώτη σελίδα, εκεί που έχουμε βάλει τη φόρμα μας δηλαδή. Και σβήνεις αυτή τη φόρμα. Ή δεν την δημιουργείς καν, αν φτιάχνεις το Get Response, ωραία. Και παίρνεις αυτό εδώ, το κουτάκι Play Embed Code. Κάνεις κλικ με το αριστερό και κάνεις επικόλληση εδώ μέσα. Ένα κλικ οπουδήποτε άλλο και η φόρμα είναι έτοιμη. Όλα αυτά τις γραμματοσειρές, τα μέγεθος των γραμμάτων, των γραμμών, τα πάντα, μέσα από το Get Response, μέσα από εδώ, μπορείς να τα αλλάξεις. Δηλαδή μπορείς να αλλάζεις τι γραμματοσειρά θέλεις, τι μέγεθος θέλεις να είναι. Τα γράμματα αυτά μπορείς να τα κάνεις έντονα πλάγια όπως θέλεις. Και φυσικά κάθε φορά που κάνεις κάτι, πηγαίνεις στο τελευταίο βήμα, παίρνεις το κώδικα, ξανά εδώ οπουδήποτε ένα κλικ, κώδικα, κλικ αλλού και η φόρμα ενημερώνεται. Φυσικά πάντα οτιδήποτε κάνεις, στο τέλος θα κάνεις publish, δηλαδή δημοσίευση της σελίδας. Όλα αυτά που έδειξα, είτε από το Landing Page Monkey, που αν κάποιος θέλει να το αγοράσει αυτό, δεν έχω προμήθηση δικαιώματα, μπορώ να του πω ακριβώς από ποιο link μπορεί να τα πάρει. Επίσης υπάρχει και το πρόγραμμα για όσους είναι μέλη της Olympic Idea, το Olympic Marketing System, το οποίο συγκριτικά με οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα βγαίνει πάρα πολύ φθηνό. Είναι 150 το πρώτο μήνα δολάρια και 28 δολάρια κάθε επόμενο μήνα. Έχει επαγγελματικά φτιαγμένες σελίδες, τις οποίες τις παίρνουμε έτοιμες και μπορούμε να αλλάξουμε τις γραμματοσειρές, να αλλάξουμε τα χρώματα, να προσθέσουμε βίντεο, να συνδέσουμε φόρμες, να ανακατευθύνουμε τους χρήστες όπου εμείς θέλουμε. Είναι φτιαγμένες οι σελίδες από ανθρώπους που είναι επαγγελματίες γραφίστες. Δηλαδή μας βγάζουν πάρα πολύ κόπο να καθόμαστε να φτιάχνουμε εμείς όλα αυτά. Είναι κάτι
παρόμοιο με αυτό που έδειξα πριν, με το lead pages. Αυτή είναι εδώ τη σελίδα. Απλά πολύ μα πολύ πιο οικονομικό. Σε καμία περίπτωση δεν έχει 1164 το χρόνο. Το μπορεί κάποιος να το έχει, να έχει τα εργαλεία του, άσχετα από το αντικείμενο του, άσχετα από το με ποια εταιρεία δουλεύει, άμα είναι αυτοαπασχολούμενος, έχει και επιχείρηση. Μπορεί να φτιάξει σελίδες για λήψη δεδομένων, thank you page, δηλαδή κάποιος που άφησε τα στοιχεία του να βλέπει μια σελίδα μετά, σελίδες για πώληση επιπλέον υπηρεσιών ή προϊόντων, σελίδες πωλήσεων, σελίδες για να κάνω webinar, σελίδες για καινούργια προϊόντα που πρόκειται να φέρει στην αγορά. Έχει πάρα πολλές επιλογές. Δεν το δείχνω αυτό για να πουλήσω κάποιες τις σελίδες. Όσοι είστε μέλη και θέλετε μπορείτε να το προμηθευτείτε, επικοινωνήστε με τους αναδόξους. Από εκεί και πέρα σίγουρα υπάρχει η επιλογή κάποιος να φτιάχνει σελίδες μέσα από το Weebly. Έχει άπειρες δυνατότητες στο Weebly και είναι δωρεάν. Σαν το Weebly υπάρχει και το wix.com, το οποίο είναι και πάλι δωρεάν και μπορεί κάποιος πάλι έτσι να φτιάχνει σελίδες, να μεταφέρει γραμματοσύρες, να κάνει οτιδήποτε πραγματικά θέλει. Λοιπόν, ελπίζω να μην σας κούρασα πάρα πολύ. Στο επόμενο βίντεο να μιλήσουμε για το πώς φτιάχνουμε βίντεο, δικά μας βίντεο. Τι χρειάζεται να γνωρίζουμε, τι χρειάζεται να έχουμε υπόψη μας για να φτιάξουμε κάποια βίντεο, να μπορούμε να τα ανεβάσουμε στο YouTube, να τα βάζουμε στις σελίδες μας, να κάνουμε video traffic, να γίνεται viral, να φέρνουμε κόσμο στα webinars που κάνουμε όταν θα ξεκινήσουμε να κάνουμε, αν δεν κάνεις ακόμα. Και να μπορείς με αυτόν τον τρόπο μέσα από το βίντεο να βρίσκεσαι στο ίντερνετ παντού. Ο κόσμος να μοιράζεται το βίντεο και να σε μαθαίνει ο κόσμος. Okay. Λοιπόν, οπότε, καλές επιτυχίες. Οποιοςδήποτε χρειάζεται κάτι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Skype button κάτω να επικοινωνήσετε μαζί μου. Εύχομαι καλές δημιουργίες και τα ξαναλέμε σύντομα.